Πριν από 50 χρόνια τα τραγούδια των διαφόρων τραγουδιστάδων παίζονταν πρώτα στα μαγαζιά και αν τα αποδεχόταν το κοινό, τότε γινόντουσαν δίσκοι. Στην εποχή μας, κάθε τραγούδι, κάθε ταινία, κάθε προϊόν μπορεί να γίνει περιζήτητο, όχι επειδή γίνεται αποδεκτό, αλλά επειδή τα μέσα διαφήμισης των εταιριών επιβάλλουν ό,τι θέλουν σαν επιτυχία. Χαλάει κόσμο για λίγους μήνες και μετά εξαφανίζεται. Στην περίπτωσή μας, στην περίπτωση δηλαδή των ποντίων, η ζήτηση για οτιδήποτε ποντιακό δεν χρειάζεται ιδιαίτερη διαφήμιση. Οι πόντιοι, είτε απομονωμένοι στο βορρά, είτε εγκλωβισμένοι στο νότο, διψούν για οτιδήποτε ποντιακό επειδή το στερούνται από τα κρατικά μέσα ενημέρωσης. Επειδή δεν αναφέρεται λέξη για την ιστορία τους στα εγχειρίδια του γυμνασίου, επειδή βέβαια περιθωριοποιούνται γενικότερα από την πολιτική ζωή. Άλλωστε, όπως υπογράμμισε στο δεύτερο Παγκόσμιο Ποντιακό Συνέδριο ο διδάκτορας του Πανεπιστημίου Φραγκφούρτης Σάββας Μαυρίδης, ενώ το ιερό προσκύνημα της Παναγίας Σουμαλά τον 15 Αύγουστο για λόγους ψυχοθυρίας δεν εισμονείται από τους επίσημους εκπροσώπους του ελληνικού κράτους, όμως από την επιτηρίδα του ΙΟΚ, όπου περιέχονται σε ημερολογιακή σειρά όλες οι λαϊκές γιορτές, αφαιρέθηκε από το 1972 η Σουμελά και εξακολουθεί να απουσιάζει μέχρι και σήμερα. Φωνών νοήτων. Αφού λοιπόν το επίσημο ελλαδικό κράτος δεν έδειξε το παραμικρό ενδιαφέρον να καταγράψει την μουσική μας παράδοση, εμείς δεν μπορούσαμε να μείνουμε απαθείς. Τολμούμε την προσπάθεια. Εμείς φυσικά δεν θέλουμε να περιορίσουμε την επιχειρηματική δραστηριότητα. Αυτό που μας ανησυχεί είναι η διεστρέβλωση μιας παράδοσης που κουβαλήθηκε από μια ήπειρο σε μια άλλη με την ψυχή στο στόμα. Η παράδοση δεν παίρνει εξυγχρονισμό όπως δεν παίρνει και ο Παρθενώνας. Και η παράδοσή μας είναι τόσο αρχαία και αρχαιότερη που και δεν επιτρέπεται να κακοποιείται. Η ταινία που ακολουθεί προσπαθεί να ανοίξει ένα δρόμο σε μια νέα πορεία. Επιδίωξή μας απετέλεσε η εκτέλεση κατά παραδοσιακό τρόπο των χωρών και των τραγουδιών μας, διότι πάνω σε αυτήν τη λαϊκή τέχνη γίνονται πολλοί πειραματισμοί με αποτέλεσμα να γίνεται αγνώριστη. Επειδή δεν έχουμε την δυνατότητα να διαθέσουμε απέραντους οικονομικούς πόρους, αλλά ούτε ματίες, η ταινία μας θα έχει ατέλειες και παραλήψεις. Θα χαρούμε πολύ αν ευαισθητοποιηθούν πολλοί και καλύτεροι μιμητές ανάμεσα σε φορείς και ιδιώτες του χώρου, πράγμα που θα είμαστε οι πρώτοι που θα χειροκροτήσουμε. Αυτός είναι ο κυριότερος στόχος μας. Η βιντεοκασέτα, η οποία θα διανεμηθεί σε τιμή που θα καλύπτει μόνο τα έξοδά της, είναι προσφορά της Ευξήνου Λέσχης Πτολεμαΐδας με την οικονομική συμπαράσταση του Ιδρύματος Παναγία Σουμελά. Ως χώρο επιλέξαμε την τοποθεσία του ανιστορηθέντος μοναστηριού, γιατί για μας αυτός ο χώρος αποτελεί συναισθηματικά ένα τμήμα γης του ελεύθερου πόντου. Λόγω στενότητος χρόνου, αλλά και για τον λόγο ότι οι πολλοί καλλιτέχνες μας απουσίαζαν ή ήταν απασχολημένοι, δεν στάθηκε δυνατό να συμπεριληφθούν στην ταινία. Σε καμιά περίπτωση όμως δεν θεωρήθηκε κατώτερος κανείς αγώνας από τους συμμετέχοντες. Χρησιμοποιήθηκαν τα αντιπροσωπευτικότερα μουσικά όργανα της ποντιακής μουσικής, όπως είναι η λύρα, το
Αγίου, Αγίο, το Σιλέρ, Φλογέρα, ο Ζουνάς και τον Ταούλη. Ανάλογα πάντα με την προέλευση του τραγουδιού ή του χορού, θα παρουσιάζονται πλάνα από την αναφερόμενη περιοχή του Πόντου, τα οποία αποθανάτησε στα δύο λαογραφικά ταξίδια που έκανε στις αλυσμόνητες πατρίδες η Εύξηνος Λέσχη της Πτολεμαΐδας. Αισθανόμαστε την ανάγκη να ευχαριστήσουμε για την αμέριστη συμπαράσταση του Προέδρου της Παναγίας Μελά, Παναγιώτη Ταλιμανίδη, καθώς επίσης και τον Διευθυντή του Ιδρύματος Βασίλη Φωτιάδη. Κάθε τιμή επίσης και έπαινος ανήκει στους πόντιους καλλιτέχνες, οι οποίοι απολύτως αφιλογερώς και με πολύ ενθουσιασμό προσφέρθηκαν να υπηρετήσουν την προσπάθειά μας. Τέλος, επαναλαμβάνω ότι θέλουμε να ευαισθητοποιηθούν οι ΠΕΠΣ και τα άλλα ισχυρά ποντιακά σωματεία, καθώς και πόντιοι οικονομικοί παράγοντες σε αυτήν την κατεύθυνση. Έκκληση κάνουμε ακόμα και στους πολιτικούς μας και όχι στην κομματική τους τοποθέτηση, αλλά στο ποντιακό τους συναίσθημα, να πιέσουν προς πάσα κατεύθυνση για να περάσει η ιστορία μας στα σχολεία και να μην αρκούνται μόνο στις υποσχέσεις που δίνονται επ' ευκαιρία των συνεδρίων. Με πολύ χαρά και ικανοποίηση μπορώ εκ μέρους του Διοικητικού Συμβουλίου της Παναγίας Μελά να χαιρετήσω την αξιόλογη πρωτοβουλία του Διοικητικού Συμβουλίου της Πτολεμαΐδας και την ωραία ιδέα και την υπεύθυνη απόφαση που πήρε να καταγράψει και να διασώσει ποντιακούς παραδοσιακούς χορούς περιοχών του Πόντου και ποντιακά τραγούδια με καταξιωμένους ποντίους καλλιτέχνες. Μπορώ ακόμα να δηλώσω και να υπενθυμίσω ότι το Διοικητικό Συμβούλιο της Παναγίας Μελά αποφάσισε να βοηθήσει στην επιτυχία αυτής της προσπάθειας και να συμπαρασταθεί και οικονομικά την προσπάθεια αυτή, διότι πιστεύει ότι η διαιώνιση φεμιλιακών ηθών και ευθύνων και η διάσωση της πολιτιστικής μας παράδοσης στην εποχή της Ενωμένης Ευρώπης, στην εποχή που όλα ήθη και έθιμα αλλοιώνονται και διακυβεύονται. Τόσο τα ήθη και τα έθιμά μας, όσο και η πολιτιστική παράδοση αποτελούν την ασφαλιστική κλίδα για την διατήρηση αναλύωτης της εθνικής μας ταυτότητας και βασικά στοιχεία επιβίωσής μας. Και μέσα σε αυτόν τον στόχο της επιβίωσης δεν εννοούμε μόνο τη βιολογική επιβίωση, αλλά και την ιστορική και την παραδοσιακή και την πνευματική και την πολιτιστική μας επιβίωση. Διότι εμείς πιστεύουμε ότι τόσο η ιστορία και η παράδοση, όσο και η γεωγραφία και η πολιτιστική μας κληρονομιά, μαζί με τα τραγούδια και τους χορούς μας, αποτελούν βασικά στοιχεία, ενδεικτικά στοιχεία του ελληνικού πολιτισμού. Συγχαίρομαι μόνοι μας στην ειλικρίνεια τον Πρόεδρο και το Διοικητικό Συμβούλιο της Αξιωματικής της Πτολεμαΐδας για αυτήν την πρωτοβουλία τους. Ευχόμαστε μόνοι μας στην ψυχή να μιμηθούν αυτή την προσπάθεια και άλλοι παράγοντες σε άλλους τομείς τέχνης, ώστε και η γεωγραφία μας να ενισχυθεί, αλλά και η ιστορική μας μνήμη να ενισχυθεί.
δική μας μνήμη να ενισχυθεί. Η Τραπεζούντα σήμερα. Τύχη για αυτούς που γνώρισαν εκείνους τους μεγάλους, τους ατόφιους, τους γνήσιους χωρίς καμιά επιρροή, ζωντανούς φορείς της πολιτιστικής μας κληρονομιάς, όπως και αν αυτή εκφράζεται. Μα ταυτόχρονα και μεγάλο βάρος, μεγάλη ευθύνη η γνώση. Αυτή την τύχη ένιωσα ότι είχα κι εγώ όταν μικρό παιδί με έπιασε από το χέρι ο γίγαντας του ποντιακού χορού, ο Νικόλας ο Καλούσης, παππούς βέβαια τότε, και σηκώθηκε να μου μάθει τον σε ένα χορό, γιατί όπως έλεγε αούτο το μωρόν έμορφα χόρε. Γρήγορα όμως ένιωσα το βάρος της ευθύνης όταν μετά από λίγο διάστημα, μέσα στην αφέλεια ή και το θράσος ακόμα της ηλικίας,
τόλμησα να χορέψω κι εγώ και μάλιστα μπροστά του. Ο Καλούσης παρακολούθησε το χορό μου και όταν τέλειωσα μου είπε «Μιχάλη, έμορφον χορό χορεύς, άμαν σέραν γεν». Τι ήταν λοιπόν αυτό που έκανε τον τοτινό δικό μου χορό να μην είναι σέρα χορός? Τι ήταν αυτό που χώριζε τα ίδια δικά μου βήματα από τα δικά του? Μια πορεία σχεδόν 30 χρόνια από τότε και κουβαλάω μέσα μου όλο και πιο συνειδητά αυτό το βάρος της ευθύνης. Μια ευθύνη που μεγάλωνε και με καθυπότασε κάθε φορά που πλησίαζα και επέρνα προζήν από το Στοφόρο το Χριστοφορίδη, από το Σαρί και τον Νικηφόρα Σαούτσανα, από τον Γιώργο τον Πετρίδη, από τον Λιπόταμο Καβάλας και όλους αυτούς που κουβάλισαν στους ώμους τους και στα πόδια τους την ποντιακή χορευτική δημιουργία 3.000 χρόνων και θέλουν με το τρόμαγμα αυτών των νόμων και τον τόσιμο τυποδαρή να γεννήσουν το χώρο της καινούριας πατρίδας και να βολιάσουν στις φλέβες τους τα νέα ποντιόπουλα με εκείνες τις αξίες. Αλλά τι να πω για εκείνη την αγωνιώδη επίκριση του γέρου Προύχοντα της Τόγιας μπροστά σε 100 πόντιους μουσουλμάνους της Τραπεζούντας. Κρατέστεν τα χωρώντας εμούν, αντί να δακά επίκανα τα πάλε. Λόγια που τ' άκουσα στο ταξίδι μας στον Πόντο το καλοκαίρι του 86. Το συναντάμε σε παραλλαγή στην περιοχή Αργυρούπολης.
και τον πατέρα με αγαπώ άσε με έναν κολλάρι και τον πατέρα με αγαπώ άσε με έναν κολλάρι και τη μάνα με ρώτη μέσα δεν φτάω παλαλαί και τη μάνα με ρώτη μέσα δεν φτάω παλαλαί και να αποσκέψε το βράδο εμπρέμε θέλω χαρόν και το θανάτον κοινωνίζα εμένα πως θα χαλώ και το θανάτον κοινωνίζα εμένα πως θα χαλώ. Και ενώ γυρίμενα στη τσαγκάρ η μάνα μου όλα σε τσακ και ενώ γυρίμενα στη τσαγκάρ η μάνα μου όλα σε τσακ και εγώ τώρα κιν και βάτω πατέρα πως μέσα είναι εγώ τώρα κιν και βάτω πατέρα πως μέσα και να αποσκέψε το βράδον εμπρέμε θέλω χαρόν και το θανάτον κοινωνίζα δε με πως θα χανώ το θανάτον κοινωνίζα δε με πως θα χανώ. Και δε μόντι πάτωρ τα λόγων πάνταν αρματωμένων και δε μόντι πάτωρ τα λόγων πάνταν αρματωμένων τα συνέμενε και γέλουν οι κάρδε ματωμένων και τα συνέμενε και γέλουν οι κάρδε ματωμένων και να αποσκέψε το βραδόν εμπρέμε θέλω χαρόν και το θανάτον κοινωνίζα και με πως θα χανώ το θανάτον κοινωνίζα και με πως θα χανώ. Και με ξεβάζα ψηλαρασιά που είδω και συρίζω εξεβάζα ψηλαρασιά που είδω και συρίζω εν το κενή σε βδάσωνο και πως θα τα γιανίζω και εν το κενή σε βδάσωνο και πως θα τα γιανίζω συρίζω συρίζω μου δουλίζω και πούνε σωνούν τα έμορφα και την καλή μου είδω συρίζω μου δουλίζω και πούνε σωνούν τα έμορφα και την καλή μου είδω. Και τα στρατάζω πορπατεσά τα και πήρεν τελάστα τα στρατάζω πορπατεσά τα και πήρεν τελάστα τα και τα αρνοπομπούδεν και βράγω του καπού είναι εγκάστα συρίζω μορδουνίζω και που είναι σωνούν τα έμορφα και την καλή μου νησό συρίζω μορδουνίζω και που είναι σωνούν τα έμορφα και την καλή μου νησό. Και τερούσε νευρικό πόνης και μόνο ερωτώσεν τερούσε νευρικό πόνης και μόνο ερωτώσεν αν ένας είναι γάπτε μου και εγώ παρηγόρωσε μου και αν ένας είναι γάπτε μου και εγώ παρηγόρωσε. Και δεν βολέσαι να πέσα, εσεν τα στεφάνουνε, απ'
άδικα τυρενίνες και άδικα πονούμε και άδικα τυρενίνες και άδικα και μοντόψο πογγετέσω τα δύο πονεμένα και μοντόψο πογγετέσω τα δύο πονεμένα και τα δύο καρδοπάχτη που να ζουν ζευγαρώμενα και τα δύο καρδοπάχτη που να ζουν ζευγαρώμενα. Και λέγονες είναι τα πέσα και σε τα στεφάνουνε άδικα τυρενίνες και άδικα πόνουνε και άδικα τυρενίνες και άδικα πόνουνε. Χορός της περιοχής Κάρς.
και μου γκρίζα τορνία, ο χαρονέ καβάλκεψεν σι ευκρίδη στομία, και μαύρεμ καπίτανε, ο χαρονέ καβάλκεψεν σι κυρτογλιτομία, και μαύρεμ καπίτανε. Αυτό είναι το σπίτι του καπετάν Ευκλήδη στην ενορία Ισχανάδων της Σάντας. Άσε λεπώ την καλή μου το μικρό ταγουρροπό, και μαύρε μου καπίτανε. Άσε λεπώ την καλή μου το μικρό ταγουρροπό, και μαύρε μου καπίτανε. Επλήριμ το λαλό σου, άλλο κι απουσκάτε, τον μας κι θα σβιέτε, κανίαν κι θα χάτε, και μαύρε μου καπίτανε, τον μας κι θα σβιέτε. Εδώ είναι η βρύση του καπετάν Ευκλήδη όπως σώζεται μέχρι σήμερα. Εδώ βλέπουμε το χωριό Κουνάγκα της Ματσούκας, το χωριό του Στόφορου.
será. Farem do fundo, farem do patíssimo. Una vista menastra,
Χορός της περιοχής Τραπεζούντας. Το συναντάμε σε παραλλαγές όσον αφορά το κράτημα των χεριών. Thank you.
Τσιμερίκα Ουμάνια της περιοχής Μούζενας, επαρχίας Αργυρούπολης. Sabotamos
κεφάλι, όλα σου την πάλι. Άνθρωπος να με γεράνεν πάντα νέος να ετών. Ένα άνθρωπος να με γεράνεν πάντα νέος να ετών. Άνθρωπος να με γεράνεν με το γερουσιά. Άνθρωπος να με γεράνεν με το γερουσιά. Εμάς τα μωρά της νέξης να έφτα η χωρίσια. Εμάς τις τρεις άκρες να έφτα η χωρίσια. Αταπαέλη πεθάνε τα πλατούνε ρούσα. Αταπαέλη πεθάνε τα πλατούνε ρούσα. Χορός Κοτ, παμοντιακός χορός, το συναντάμε σε δύο μορφές. Στον ανατολικό πόντο πιάνονται από τους καρπούς, στο δε δυτικό από τους ώμους.
mi kaharistiteo asasra Σιγά στα νέα στράσια θα πεις ένα πολέα. Πασχυρίσω και τραβώδω, απάς ένα νοξέα. Πασχυρίσω και τραβώδω, απάς ένα νοξέα. Απάς σιγά στα νέα, σύσουμε λανέρια. Τάρνη μας η τσερδολία, μυρίστρα τα φιλέα. Τάρνη μας η τσερδολία, μυρίστρα τα φιλέα. Καστανέα, σύσουμε λανέρια, πάρνη μας την σερδοδιά, μυρίσμανο σακέα, πάρνη μας την σερδοδιά, μυρίσμανο σακέα. Ψηλά είναι τα παραδείγα στον το χρόνο, ψηλά είναι τα παραδείγα στον το σύρμενα τα πέφτεδες γιαρ γιαρ, σύρμενα τα πέφτεδες σανομ γιαρ γιαρ. Ήξερα ακόμα καδές σε πρώτο χρόνο, ήξερα ακόμα καδές σε πρώτο χρόνο, ήξερα εκεί με δες γιαρ γιαρ, ήξερα εκεί με δες σανομ γιαρ γιαρ. Era di l'alba bostia con dolor, o para ti potasi yar yar, o para ti potasi chanum yar yar. Pero que to mi condar mi con dolor, pero que to mi condar mi con dolor, pana hobos mi stasi yar yar. Ana hobos mi stasi chanum yar yar.
Ραΐεν στο παρατήρησε μπροστά τον τόχον έπαιγα τσίτσεκο βαγιάρ γιάρ έπαιγα τσίτσεκο βαγιάρ γιάρ γιάρ. Asingalacis kevriko kondo khor Asingalacis kevriko kondo Ismenish maro bayar yar Ismenish maro bayar yar yar. Alexander Morkono Pizemtarashi Dali Alexander Morkono Pizemtarashi Eksana leke lairis latina nasilalia Eksana leke lairis latina nasilalia Εξανάλε το πονάς για το μονατριβόνας και τα ουράνια ξεβούνταν με το παραπονόνας και τα ουράνια κομμάτια με το παραπονόνας και με το παραπονόνας. Μανάονται σρετένοι ουράνια μήνε κι όλο εράσσον δίκη και για συντολής κι όλο εράσσον δίκη και για συντολής έτσι και για συντολής. Sarindanim, Karabadoban, Egasat Sarindanim, Karabadobandan.
Φρανίτσα, η 21 η Αρμενίτσα. Χορός της περιοχής Σερίαινα της Τραπεζούντας. Τσίνα, χορό της περιοχής Κάρς. Thank you.
Ο Σαρίκους χορεύεται σε διάφορες παραλλαγές ανάλογα με την περιοχή που χορευόταν.
$1 και την ψήσει τα γεραδές. Είναι σε $1 και την ψήσει τα γεραδές. Είναι tanto χιλιαρούντανε γεννούτε με τα παραδές. Ένα tanto χιλιαρούντανε γεννούτε με τα παραδές. Και non te spono ponismes ete montote tenke desor e non te spono ponismes e namsala osen ke dipsis ene dino padadismen e namsala osen ke dipsis είναι εκείνο παραδεισμένο. Αρνοπονέ κόψα το μου, αρνοπονέ κόψα το μου, ο πετός θα ποτάνω, για βρύβουλη, ο πετός θα ποτάνω, για. Εκεί κλεγότανε ότι είδαμ, εκεί κλεγότανε ότι είδαμ, κλαίγονε σε το χάνω, για βρύβουλη μου, κλαίγονε σε το χάνω, για. Εκεί κλεγότανε ότι είδαμ, εκεί κλεγότανε ότι είδαμ, κλαίγονε σε το χάνω, για βρύβουλη μου, κλαίγονε σε το χάνω, για. Είχα παροχάρονε στήλεν, απαροχάρονε στήλεν, και θα έρθετε το σώμα, για βρύβουλη, θα έρθετε το σώμα. Τώρα με σουμώσαν, τώρα με σουμώσαν, για βουρσόν σε γαλόπο, για βρύβουλη, για βουρσόν σε γαλόπο, τώρα με σουμώσαν, τώρα με σουμώσαν, και για ρουξόν σε γαλόπο, για βρύβουλη μου, για ρουξόν σε γαλόπο.
Arno
βαριέσαι και μήτρος στην καρδία και είναι φύγα στον Θεό πάντα να αισθήνια και είναι φύγα στον Θεό πάντα να για τα ροκοκίτε να ρωστώ και τα πολλά καλιά τα ροκοκίτε να ρωστώ με τα πολλά καλιά τα τσαλαδικά ψαλαδεσαι και για πάσκο καλιά και για πάσκο καλιά αρρωστικά ψαλαδεσαι και για πάσκο καλιά και για πάσκο καλιά.
γαλάντος τύπων Ρωμάλα τρώει το μούτρο καθώ γαλάντος τύπων Τεριάστρον και κοίτεγα κύματα ελαφρών Τεριάστρον και κοίτεγα κύματα ελαφρών Ay, tú tienes pares after, say to my shakaları. Tu tienes pares after, say to my shakaları. Dena çatsın abi gay, tekrar dinleri. Dena çatsın abi gay, tekrar dinleri.
μαλλόν, που να τελεκοσμηθούν και μπροστά το μαλλόν. Τηλετικό, μη κριτικό, τηλετικό, μη κριτικό, τηλετικό, μη κριτικό, να σ' ακούω απαντάς. Αν του πετάς το μοχύρα, φιλίππι σε χορτάς. Αν του πετάς το μοχύρα, φιλίππι σε χορτάς. Ούλα! Ronda ένα από πακράς, έτσι να τρώνε ronda ένα από πακράς. Την παρχάριστα κορδότα δεν λοιπόν τη χορτάς. Την παρχάριστα κορδότα δεν λοιπόν τη χορτάς. Ούγαλα, παρέλαβα τη σκυλεύει στο Νίκο. Σε θέλει τον άνθρωπο μη λέτε καλημέρα. Δώσε πάλι τον άνθρωπο μη λέτε καλημέρα. Αν το στήξε τότε να δείτε πότε περίμερα. Το στήξε τότε να δείτε πότε περίμερα.
Περιοχή Όφη, το χωριό Υψηλή με τους μαχαλάδες της, όπου και η καταγωγή των Υψηλάντιδων.
σαν αγρότη Γαλλία και σαν αγρότη Γαλλία άκρητα μου το κατέσε, άκρητα μου το κατέσε, το στεκείς και περμένεις και το στεκείς και περμένεις, το ενίκο σε χαλάσαν, τον ενίκο σε χαλάσαν και την καλή σε πέραν, και την καλή σε πέραν, σ' όλον καλύον τα λόγος, σ' όλον καλύον τα λόγος, στρώνε και καβαλκεύδε, στρώνε και καβαλκεύδε.
Έχουμε τη λίμνη Σέρα που σχηματίζεται από τον ποταμό Σέρα στην περιοχή Πλατάνων της Τραπεζούντας. Σε λίγο θα δούμε και τον ποταμό Σέρα και το χωριό Σέρα. Στον ποταμό και στο χωριό Σέρα οφείλει και την ονομασία του ο χορός Σέρα. Το χωριό Σέρα της επαρχίας Πλατάνων στην Τραπεζούντα. Πάνω του χωριού Σέρα, κάτω ακριβώς από το χωριό, φαίνεται η λίμνη του ποταμού Σέρα, το ομώνυμο ποτάμι, και πάνω ακριβώς είναι το χωριό Σέρα, όπου οι κάτοικοι της περιοχής είναι ακόμα μέχρι σήμερα οι καλύτεροι χορευτές του χορού Σέρα. Το χορευτικό συγκρότημα του χωριού Σέρα, σε ένα στιγμιότυπο. Χορός Σέρα έχει πάρει το όνομά του από το ποταμό Σέρα που βρίσκεται δυτικά της Τραπεζούντας. Το συναντάμε σε διάφορες παραλλαγές σε όλο τον πόνο.
Πιτσάπολη, χορός των μαχαιριών. Για πρώτη φορά αναφέρεται στην Κύλο Ανάβαση από τον Ξενοφόντα ότι χορεύτηκε από 2 Θράκες. Είναι ένας χορός με τα μαχαίρια.
ένα από τα αρχαιότερα μοναστήρια του χριστιανισμού της Ανατολής. Χτίστηκε στα 386 περίπου σε ένα γιγάντιο βράχο στο βάθος της γραφικότατης και δασωμένης κοιλάδας του Πηξίτη ποταμού. Έπαιξε σπουδαίο ρόλο όχι μόνο στη συντήρηση του χριστιανισμού, αλλά και στην καλλιέργεια των γραμμάτων, καθώς και στην περίθαλψη των ποντίων κατά την περίοδο της τουρκοκρατίας. Παναγία Σουμελά. Η εικόνα ξαναβρίσκει το θρόνο της στα υψώματα καστανιάς του Βερμήνου. Το 1931, μετά από ειδική άδεια, ο μοναχός Αμβρόσιος μεταφέρει την εικόνα από τον κρυψώνα της στο Βυζαντινό Μουσείο Αθηνών. Τέλος, το 1951, οι πιστοί της με την καθοδήγηση του φίλου Ακτενίδη την στείλουν στο καινούριο της θρόνο στα βουνά του Βερμίου. Σύμβολο πια των αλυσμόνητων πατρίδων, η προσφυγοπούλα Παναγία συνεχίζει το έργο της, την αγάπη και την προστασία